και το part του. Και ξεκινάμε. Πάμε εδώ. Ξεκινάμε. 4-1-1. Έλα. Έρεψη. Εντάξει. Πάμε. Πάλι πάντα Premier League. Πάρω Γκόμες για link. Μετά Walker. Δεύτερη φορά Walker. Κάνει και πάλι link. Τρίπε πάλι. Πάμε. Ντοκού για link. Πάμε. De Bruyne για link. Τι γίνεται ρε με City. Chelsea. Βάζω και shorts παιδιά που πάω τώρα Λονδίνο. Μείνετε μέχρι το τέλος του. Έλα ρε μπορείς να πάρω τώρα λίγο Μπέλι. Άλβαρες. Εντάξει κάνει και μεγάλο link. Εντάξει μεγάλο. Καταλάβατε τι εννοώ. Εντάξει φίλε έχω καλούς τερματοφυλάκες τουλάχιστον. Όχι όρις και τον δω. Εντάξει έτσι πέρα. Ρούμπεν Δίας θα μπει. Ρούμπεν Δίας ωραίος. Πάμε. Τώρα εντάξει. Είναι ήδη τερματισμένη. Πρώτα Φερνάντες. Ο Μπρούνο η μόνη του θέση βάλω είναι εδώ αλλά και πάλι ή εδώ. Εδώ Μπρούνο Φερνάντες. Σαλάχ κάτσε. Όχι πρόεδρος πόσο κάνει. Τώρα παιδιά θα το κάνω με κλειστά μάτια να διαλέξω. Δεν βλέπω ποιο να διαλέξω. Διαλέξω αυτό. Διαλέξω αυτό. Δεν ξέρω παιδιά. Ωραία. Στα αλήθεια με έκλεισα. Διαλέξω αυτό. Κατάλαβα. Θα διαλέξω μετά αυτό. Και μετά αυτό. Τι είναι αυτά που διάλεξα. Τι είναι αυτά. Έχω για αρχή 3 τερματοφυλάκες. Εδώ. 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 Και πάμε play. Πάμε. Πόσο κράμασταν. Ωραίος. Πάμε. Μόνο εγώ και να μ' αρέσει. Ρίμπερι. Κι αυτός λίγο ψηλό. Όχι ψηλό. Κι αυτός Premier League κάνει. Έχει κουκουρέια. Σε κέρα μαγαρέια. Κουκουρέια. Σε και μαγαρέια. Χαλαντέρα. Κουκουρέια. Χάλαμπρε. Αν ξέρετε παιδιά ισπανικά σημαίνει Χάλαντ να με φοβάσαι πίνω μπύρα. Το έχει πέντε φορές που ξέρεις που η μαμά του ξέρει ισπανικά. Αυτά μου είπε μετά παιδιά μετά. Ατάκ κέντρο. Όχι έπρεπε. Ήταν ο μόνος που δεν έπρεπε δηλαδή να πάω. Χάλαντ τσέπρα. Κουκουρέια. Πάμε. Στέινερ που στα ωραία 4. Όχι ρε. Ρούμπεν Δίας. Εντάξει. Φλός μπήκε την οδηγία. Γκολ. De Bruyne. KDB. Van Dijk. Αλλά Άλβαρες. Ο Άλβαρες είναι striker και δεν έχει βάλει γκολ. Έλα. Ατάκ. Πάει defend. Πάει. Τι! Ρε φίλε, ποτέ δεν μπορώ ρε φίλε. Το κέντρο έπρεπε. Δώσε φάση. Ωραίος. Έλα, δώσε φάση για μένα. Ωραίος, εντάξει, κάτι είναι αυτό. Πάμε. Πάρω ενταφτάρι.
Μέχρι τώρα δεν με νοιάζει το link. Παίρνω παίκτες που μου αρέσουν. Με τα φτάρεις εδώ. Ο Mobile μου αρέσει πολύ ρε φίλε, επειδή με λάτσι. Όχι. Πάρω εδώ. Link 0. Δεν με νοιάζει φόντε. Εντάξει ρε μπρο, και μη στρίνε. Φέρω τιμολογία. Best. Το μείωση. Εντάξει, πρώτη φορά παίζω με εκείνη την κάρτα. Ouch. Εν τω μεταξύ, ρε φίλε. Δώσε κανένα. Τι είναι αυτή η τερματοφύλη. Τι είναι αυτό ρε φίλε. Να παίζω με τερματοφύλακες της λαϊκής. Haaland, Breaker. Αυτό είναι τερματοφύλακα νομίζω. Δεν με νοιάζει, με στέρμα. Παρακαλώ να το έχω τερματοφύλακα, αλλιώς με στέρμα. Το μοίρασε. Γκάβι. Αν βλέπετε τζαβούκα και subscribe. Επίσης, αν έχετε δει το βίντεο που έχει παίξει με 2 Ροναλντίνιο στην ίδια ομάδα. Τρίτη φορά που μου τυχαίνει Ζωά Φέλιξ και Ραφαλεάο. Πάμε πλέον. Ας μην χάσω. Κουκουρέα, σε πέρα κάπου. Χάλα, ζέμπρα, κουκουρέα. Α, το πρώτο είναι. Ποιο είναι? Α, να το. Χάλα, ζέμπρα, κουκουρέα. Α, ναι, ήδη προηγούμενο. Εντάξει. Και προηγούμε και με ένα 0. Τι καλύτερο. Έχασα τόσες ευκαιρίες. Τσάλισον. Τι τραυματίστηκε. Εντάξει, τουλάχιστον μπαίνει τσόμενη. Ρε Μπέλι. Μπέλι γκολ. Μπέλι. Πάμε, έλα. Ναι ρε φίλε. Πάμε εσύ στην Μπέλη. Εντάξει, αυτό το αντίθετο έπρεπε. Εντάξει, τώρα δεν χάνω ρε φίλε να δεχτώ γκολ. Εντάξει, αν ήταν κανονικό χρονόμετρο θα μπορώ. Ναι. Τώρα μπορώ να είσαι. Όχι, σοφάρεις. Βάλτο. Γκολ. Απευθείας φάουλ. Ναι ρε φίλε. Έλα να μην το φάμε. Έλα, εντάξει, δεν τρώμε. Γκολ, εντάξει, τελείωσε. Εδώ τελείωσε. Και ευχαριστώ που μείνατε μέχρι το τέλος του βίντεο. Και